Επιστροφή εντός συνορών, έντονες κοινωνικές αντιδράσεις, κυρίες και κύριοι, έχει προκαλέσει η απόφαση της κυβέρνησης να προχωρήσει στη σημαντική περικοπή πόρων, αλλά και στη μείωση των μονάδων πρώτης γραμμής κατά 1/3 μέσω συγχωνεύσεων στο ΚΕΘΕΑ. Κατά το Σύλλογο Εργαζομένων, εξαφανίζονται θεραπευτικές κοινότητες και καταργούνται επωνυμίες των προγραμμάτων απεξάρτησης, ενώ δεν τους παρέχεται καμία αιτιολόγηση ή τεκμηρίωση για τη σκοπιμότητα, τα κριτήρια και τη στόχευση των αλλαγών και πώς αυτές υπηρετούν τη δημόσια υγεία. Από την πλευρά του, το Διοικητικό Συμβούλιο του ΚΕΘΕΑ απορρίπτει τους ισχυρισμούς και διαψεύδει τις καταγγελίες των εργαζομένων. Για το θέμα τοποθετήθηκε ο τομεάρχης του ΣΥΡΙΖΑ Ανδρέας Ξανθός, ενώ αίσθηση προκάλεσε η μακροσκελής ανακοίνωση του παρετημένου πλέον μέλους του Διοικητικού Συμβουλίου Ηλία Μαμαλάκη, όπου μεταξύ άλλων έκανε λόγο για αποδυνάμωση του οργανισμού. Μένουμε στο θέμα και πάμε στην αίθουσα ειδήσεων να βρούμε την Αναστασία Γιάμαλη για το σχόλιο της. Καλησπέρα, Αναστασία. Καλησπέρα, Γιώργο. Ήταν παραμονή Χριστουγέννων του 2018, όταν οι κάμερες ακολουθούσαν διακριτικά, αλλά άρτια σκηνοθετικά, τον τότε αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης, Κυριάκο Μητσοτάκη. Εκείνος, επιμελώς ατιμέλητος, τζιν, αθλητικά παπούτσια, προχωρούσε παρέα με μέλη της μη κυβερνητικής οργάνωσης Πράξης και συνομιλούσε στην πλατεία Βάθη με άτομα που απεξαρτήθηκαν από τη χρήση τοξικών ουσιών. Εκεί τους έταζε ενίσχυση των προγραμμάτων απεξάρτησης και θέσεις εργασίας, δίχως το στίγμα που συχνά φέρουν τα άτομα που έχουν παρελθόν τοξικοεξάρτησης. Με το που εξελέγει η νέα κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, ξεκίνησε η ενίσχυση. Από τα λόγια πέρασε αμέσως στις πράξεις και με μια πράξη νομοθετικού περιεχομένου, το φθινόπωρο του 2019 άλλαζε το εκλεγμένο από τη Γενική Συνέλευση και άμυστο Διοικητικό Συμβούλιο του ΚΕΘΕΑ με ένα κομματικά διορισμένο Διοικητικό Συμβούλιο. Και ενώ οι κυβερνητικές παρεμβάσεις στην ουσία αποδυνάμωναν το ΚΕΘΕΑ, αφαιρώντας του την ψυχή του, την καρδιά του, τον αυτοδιαχειριζόμενο δηλαδή χαρακτήρα του, ο Υπουργός Υγείας, ο κ. Κικίλιας, δεσμευόταν και διαβεβαίωνε όχι μόνο για τη διατήρηση, αλλά και για την ενίσχυση του αυτοδιοίκητου του ΚΕΘΕΑ και για τη διαφύλαξη της θεραπευτικής του πρότασης. Από τότε πέρασαν δύο χρόνια δύσκολα για το ΚΕΘΕΑ. Και δύο χρόνια μετά η κυβέρνηση έρχεται να δώσει τη χαριστική βολή στον οργανισμό που με τους ανθρώπους του δίνει ευκαιρία για ζωή σε δεκάδες, αν όχι εκατοντάδες χιλιάδες τοξικοεξαρτημένους. Δεν ξέρω αν πρόκειται για ιδεοληψία ή για μεταρρυθμιστικό ίστρο, ακόμη και όταν κάτι λειτουργεί υποδειγματικά, γιατί το ΚΕΘΕΑ λειτουργούσε υποδειγματικά, ή για αν πρόκειται για τη γνωστή συνταγή του κομματικού ελέγχου από τη μία και της ανάγκης τοποθέτησης των δικών μας παιδιών από την άλλη. Αυτό που ξέρω είναι πως το νέο κομματικά διορισμένο επιτελικό, για να πούμε χαριτολογώντας, Διοικητικό Συμβούλιο, με πρόσχημα αυτή τη φορά την κατάρτιση του νέου κανονισμού λειτουργίας του ΚΕΘΕΑ, επί της ουσίας το μετατρέπει σε ένα υδροκέφαλο γραφειοκρατικό μόρφωμα, καταργώντας το αυτοδιοίκητο. 38 χρόνια μετά δηλαδή, αλλάζει όχι μόνο ο κανονισμός λειτουργίας, αλλά ο χαρακτήρας του οργανισμού και της θεραπευτικής του πρότασης. Το οργανωτικό σχήμα που επιβάλλεται υπερσυγκεντρώνει εξουσίες στο Διοικητικό Συμβούλιο, πειθαρχικοποιεί τις διαδικασίες, αφαιρώντας κάθε αμεσοδημοκρατικό στοιχείο. Το Υπουργείο Υγείας, λοιπόν, που υποσχόταν ότι θα ενισχύσει το αυτοδιοίκητο, τελικά μέσω του Διοικητικού Συμβουλίου καταργεί θεραπευτικά προγράμματα, μειώνει τον αριθμό των θεραπευτικών δομών στο 1/3 και με αλλεπάλληλες συγχωνεύσεις. Αλλάζει την επιτυχημένη και διεθνώς αποδεκτή πρακτική της θεραπευτικής κοινότητας με ξενώνες διαμονής και άξον-άξον με κέντρα σωματικής αποτοξίνωσης. Για να μην μείνει τίποτα λοιπόν που να θυμίζει την κοινότητα και την θεραπευτική πρακτική του ΚΕΘΕΑ, αλλάζει και τις επωνυμίες των προγραμμάτων που εμείς τις γνωρίζουμε καλά. Ούτε διάβαση θα έχουμε, ούτε νόστος, ούτε Ιθάκη. Τα προγράμματα αλλάζουν ονομασία επί το επιτελικότερο και αναβαφτίζονται σε διευθύνσεις κλινικών εφαρμογών. Φεύγει οτιδήποτε ανθρώπινο, οτιδήποτε έδινε πρωτοβουλία και όρεξη για αλλαγή, για ζωή. Παράλληλα, ενώ συρρυκνώνονται τα προγράμματα, διωγγώνεται ο διοικητικός μηχανισμός. Εν μέσω πανδημίας και εν μέσω ερευνών που δείχνουν ότι οι εξαρτήσεις μέσα στο lockdown έχουν αυξηθεί κατακόρυφα, η κυβέρνηση επιλέγει να αποσαρθρώσει έναν απολύτως επιτυχημένο δημόσιο οργανισμό απεξάρτησης στεγνών προγραμμάτων και όχι μεθαδόνης. Γιώργο, δεν υπάρχει οικογένεια, δεν υπάρχει ελληνικό σπίτι που να μην έχει στο πολύ κοντινό του περιβάλλον μία ιστορία επιτυχίας, ένα success story απεξάρτησης, το οποίο να μην αφορά το ΚΕΘΕΑ.
να μην το περιλαμβάνει με έναν τρόπο. Όμως η κυβέρνηση δεν ενδιαφέρεται για αυτά τα success story, γιατί είναι πολύ ανθρώπινα και τα έχει πετύχει το κακό δημόσιο που πρωτοστατεί, προοδεύει και πρωτοπορεί. Μάλιστα.